καλά, Βασίλης. Ας σου κάνω ένα τρίκ. Ναι, περιμένουμε αγωνία. Κανονικά. Ωραία. Θα χάσουμε τράπουλα. Ναι. Ωραία. Βλέπει όλη η Ελλάδα. Έτσι. Λοιπόν. Πιάσω λίγο το μεταγιόν. Μεταγιόν. Κολλιό που σας πέστε. Στέλνει. 2 λεπτά. Ωραία. Κάτσε να δει να τις ταφείς για να πάρει. Και. Ωραίος. Μάλιστα. Άξε το χέρι σου. Κομπλέ. Κλείσε. Γύρνα. Πάμε εδώ. Θα ανοίξω το τηλέφωνο. Όπως είναι. Κομπλέ. Ναι. Καλώς. Μάλιστα. Στα αυτή. Θέλω να μου πεις ένα stop, όπου θες. Stop. Ωραίος. Πάνω. Εντάξει. Σε ένα δύο μπαστούνι. Θέλω να πάνε τώρα στο χέρι του μαρκαδόρου και να γράψεις τι θες. Γράψε την υπογραφή σου. Τι είναι αυτό? Την υπογραφή σου. Ωραίος. Να δεις το ρέτα, Ωραία. Τι θα κάνω. Κάνα πρόβλημα, να. Θυσίασε παιδί. Δύο μπαστούνι και υπογραφή του. Ωραία. Μάλιστα. Πάρω τη γωνία. Θα βρεις την υπόλοιπη κάρτα κάτω. Θα πάρω το κινητό. Βλέπεις. Ναι, ναι. Και να πιέσω τη δίπλα στην γωνία και να τις πρόξω μέσα. Κομπλέ. Ωραία. Πώς το έκανες αυτό? Κοίτα, φέρε το χέρι σου κοντά. Βλέπεις τη δίπλα στον εδώ. Ναι, ναι, το βλέπω. Το χέρι σου εδώ. Κοίτα, 1, 2. Άλλη μία φορά. 3. Ωραία. Άνοιξε το χέρι σου. Άνοιξε το. Γύρισε προς τα πάνω και είδες ότι είναι πιασμένο μέσα. Να δούμε και τη φάτσα του μαλάκα. Και ταιριάζει απόλυτα. Τι το περίμενες? Και δεν υπάρχει. Έχω να ταιριάζει μουσικοδίτρια. Σαν το Αριέλ. Και δεν υπάρχει λόγο είμαστε.